Φίλοι συνάδελφοι, για άλλη μια φορά μετά από 26 μήνες συνεργασίας, συνύπαρξης και κοινών αγώνων, έρχομαι να εκφράσω και να μοιραστούμε μαζί τις ανησυχίες και τους προβληματισμούς μου για την επόμενη μέρα μας στο λιμάνι. Ξέρουμε όλοι, και προσωπικά είμαι σχεδόν βέβαιος, ότι στο θέμα της εξομοίωσης των συμβάσεων μεταξύ παλιών και νέων εργαζομένων, τα ανώτερα ελληνικά δικαστήρια θα μας δικαιώσουν απλά εφαρμόζοντας το Σύνταγμα. Αυτό δεν μπορεί να μας το πουλήσει κανένας ως εκδούλευση, ούτε και να μας το δωρήσει με αντάλλαγμα αρχικά τη σιωπή μας, μετά το συμβιβασμό μας και στο τέλος την οπισθοχώρησή μας μπροστά στο σκανδαλώδες θέμα της ιδιωτικοποίησης. Δεν πουλιόμαστε, δεν εξαγοραζόμαστε και πόσο μάλλον με αντάλλαγμα τα ίδια μας τα κεκτημένα. Πιστεύω, όπως όλοι μας άλλωστε, ότι μία σειρά από κατακτήσεις των λιμενεργατών ήταν κατακτήσεις που τις πετύχαμε ύστερα από αγώνες. Προπολού έχουν ξεπεραστεί και τώρα πλέον θα έπρεπε να βρισκόμασταν στο σημείο όπου θα είχαμε θέσει πιο ουσιαστικά και πιο βαθιά αιτήματα για τον κλάδο μας. Αντί για αυτό όμως, βρισκόμαστε σήμερα στο σημείο όπου ό,τι καταστήσαμε να μας φέρνετε πίσω και να γυρίζουμε σε πάρα πολλά ζητήματα σε ένα εργασιακό καθεστώς του 19ου αιώνα. Αυτή είναι η σκληρή πραγματικότητα για όλους μας, είτε για καινούριους είτε για παλιούς συναδέλφους. Είναι ιδίου φαϊνότερο πως οι συμβάσεις παραχώρησης είναι και θα εξακολουθήσουν να είναι παράνομες όσες φορές και αν κυρωθούν από οποιοδήποτε κοινοβούλιο. Υπάρχει Ευρωπαϊκό Σύνταγμα. Τα μηνύματα από την Επιτροπή της Κομισιόν είναι ενθαρρυντικά, αφού η Κόσκο έχει εκδιωχθεί από πολλά λιμάνια όπως της Μελβούρνης, του Ρότερνταμ, της Αμβέρσας και της Λίρνης, όπου οι εργαζόμενοι ξεσηκώθηκαν, συσπυρώθηκαν μαγνητικά και αδιάλακτα, απέκλεισαν τους εκβιασμούς και ματέωσαν τις συμβάσεις. Αν υποχωρήσουμε στις κάθε λογής ανεκπλήρωτες υποσχέσεις και παραβλέψουμε το θέμα της παραχώρησης, ένα είναι το σίγουρο, συνάδελφοι. Ότι σε 2 το πολύ χρόνια θα είμαστε απολυμμένοι μιας ξεροκοπημένης εταιρείας που θα λέγεται όλοι και δεν θα έχει ποτέ καταφέρει να ανταγωνιστεί την Κόσκο. Το να δεχτούμε σήμερα 5 ψωροδεκάρες, τις οποίες όντως δικαιούμαστε, και να περιοριστεί όλοι στον προβλήτα 1, είναι απόλυτα καταστροφικό. Και δεν μας εξασφαλίζει απολύτως κανένα μέλλον, όσες διασφαλίσεις και αν έχουμε λάβει. Στα τέλη του 2010, όταν και αν έχει ολοκληρωθεί η κατασκευή του προβλήτα 1, ο όλος λόγω μη επαρκών εσόδων θα έχει καταστεί προβληματικός, ικανοποιώντας έτσι την αρχική θέληση των Υπουργών Ναυτιλίας για την πλήρη απαξίωση ενός απόλυτα κερδοφόρου οργανισμού. Εξάλλου εκ των πραγμάτων, είναι αδύνατο να μπορέσει να ανταγωνιστεί τις 13 γερανογέκητες έχοντας μόνο 4. Τίθεται το δίλημμα στο να αποφασίσουμε να σταματήσουμε τη συνειδητοποίηση ή όχι. Ρωτώ. Δουλειά, έχει. Πόσες υπερορίες θα μπορέσουμε να εργαστούμε τώρα που υπάρχει παγκόσμια οικονομική κρίση? Συνάδελφοι, απάντηση στις μεθοδευμένες αθλειότητες που σκοπό έχουν την εικονική μας συνένεση μπορούμε να δώσουμε μόνο εμείς οι ίδιοι. Δεν ταιριάζει η λέξη υποταγμένος στους λιμενεργάτες του όλου. Εμείς οφείλουμε να αντισταθούμε με όλες μας τις δυνάμεις για να παραμείνουμε σταθεροί και ακλόνητοι σε αυτά που έχουμε ήδη από καιρό αποφασίσει και όχι να καταντήσουμε άπλητες μαριονέτες των εκάστοτε ξεπουλημένων. Το ζήτημα για μας δεν είναι δραστικό. Είναι ζήτημα αξιοπρέπειας, αρχικά για μας και μετά για τα ίδια μας τα παιδιά. Τώρα είναι η ώρα και είναι στο χέρι μας να σώσουμε όλοι μαζί το λιμάνι, επιμένοντας το δίκαιο αγώνα μας ενάντια στον κάθε κακόβουλο καταστηθεί. Ναι, στη συνέχιση και κλιμάκωση των κινητοποιήσεων. Ευχαριστώ.